κάποιο λόγο, τότε το δίνουν, υπάρχουν λεφτά. Τώρα που δεν πάει καλά, κόβουνε. τα κόβουν. Έτσι λέει, επιδόμενα έχουν ξεσηκωθεί, δεν πρόκειται, κάνουν απεργία η εφοριακή, απεργία τα τελωνία. Δεν πρόκειται η Ελλάδα, είναι τελείως. Θα πάμε... Δεν έχει κανένας το στένος να τους πει τι θέλετε ρε παιδί μου. Θέλετε επιδόματα π.χ. ή μετά από ένα χρόνο τίποτα, ούτε μισθό. Μόνο η Γερμανία θα την πληρώσει. Θα πάμε πρωινό. Coristi nati, terminati,